Το Φώτα, θυμάσαι το Φώτα. Έγινε αυτό ο γιος και ο γιος που δουλεύει. Πάει φαντάρος, αλλά... Δεν είναι φαντάρος. Μεγάλος είναι στην εμπορική. Στην εμπορική. Θα πήγε εμπορικό λογής. Ακόμα μια σχέση. Δεν τελείωσε ακόμα. Τρίτο έτος είναι το. Πού έκανε αυτό το δώσει σε Και αυτό δεν είναι. το πανελάκι. μπορεί η μαμά, σιγά σιγά. Μαμά είναι. Έλα μάνα. Έλα τέλος. Έλα. Έλα τελείωνε. Έλα εσύ μπλοκάρει την είσοδο. Πρώτα που πάνω μπαίνει το μυρόπανο, που κάτω μπαίνει το τσιτούλ. Ωραία, ένας από τους δύο θα γίνει καφέ, αυτό δεν γίνεται. Είναι η πετσέτα που κάτω το μυρόπανο από πάνω. Μάνα κάτσε. Το μπρο δίπλα, έτσι. Κάμερα σε μένα. Ευλογητή. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κυρίου δεηθόμεν, επί το όνομα Σου, Κυρίου ο Θεός αληθείας και του μονογενού Σου Υιού και του Αγίου Σου Πνεύματος, επιτίθεμη τη χείρα μου επί την δούλη Σου, την καταξιωθεί σε καταφυγήν επί το Άγιον όνομά Σου και υπό τη σκέπτον τερίγος Σου διαφυλαχθήνε. Απόστησον από αυτή την παλαιάν εκείνη πλάνη και έμπλησον αυτήν της επίστεως και ελπίδος και αγάπης, συναγνώ ότι Εσύ Θεός μόνος, Θεός αληθινός και ο μονογενής Σου Υιός, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός και το Άγιο Σου Πνεύμα. Δώσ' αυτήν πάση εντολές Σου παρευθύνε τα ρεστάς φυλάξου ότι αμπείς αυτά ανθρωποζήσετε αυτής. Γράψον αυτήν βίβλο ζωή Σου και ένωσον αυτήν την πίμη της κληρονομίας Σου, δοξαστήτω το όνομά Σου το Άγιον επ' αυτήν. Και του αγαπητού Σου Υιού Κυρίου Δεϊμών Ιησού Χριστού, της οποίου Σου πνεύματος έσπωσαν οι οφθαλμοί Σου, ταινίζοντες εις αυτήν εν λέει διαπαντός και τα ότος Του ακούει της φωνής της δεήσεως αυτής. Το όνομά Σου το Μέγα και ύψιστον και ενέσει διαπαντός πάστα ημέρος ζωής αυτής σε γαριμνή πάση δύναμη στον ουρανό και Σου στην η δόξα. Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Επιτιμάσαι, Κύριος Διάβολο, παραγενόμενος στον κόσμο και κατασκηνώσιν ανθρώπης, ή να τη συγκαθέλει τυραννίδα της ανθρώπους εξέλιται. Ως επεξήλου τα θετικημένας δυνάμεις τη διάβευση ηλίους σκοτιστέντος και γης αλευωμένης και μνημάτων ανοιγωμένων και σωμάτων αγίων ανισαμένων ως έλυση θανάτου των θάνατων. Δυνάμεις, τα πολιώματα χερουβίμ τα ξαπτέρυγα σεραφείμ, οντρέμει ο ουρανός και η γη θάλασσα και πάντα τεραφής. Έξελθε και αναχώρησον από τους φραγιστέντους νηλέπτους στρατιώτου Χριστού του Θεού ημών. Κατά εκείνου γάρ σε ορκίζουν του περιπατούντος επί περίγων ανέμων του ποιούντος τους αγγέλους από του πνεύματα και του λειτουργούς από του περιβλέγοντος. Έξελθε και αναχώρησον από του πλάσματος του συμπάστη δυνάμει της αγγέλης σου. Ό,τι δεν δόξαστε το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια και σε αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός ο Άγιος, ο φοβερός και έντοξος, ο επιπάστη της έργης, και τη ισχύα του ακατάληπτος και ενεξιχνίαστος υπάρχουν αυτός ο προορίσας η διάβολε, της αιωνίου κολάσεως στην τιμωρία εντιμών των ακρίων αυτοδρούν και λέδης και πάση ενεργό σου δυνάμει, αποστήν από του νεοστής φραγιστέντος επωνόματα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού του αληθινού Θεού ημών. Ορκίζου σε παμπώνιερον και κάθαρδον και μυερών και ευδελιγμένων και λότριων πνεύμα κατά της δυνάμεως Ιησού Χριστού. Του πάσα εξουσίαν έχοντος στον ουρανό και πηγής του υπόντος το κοφό και αλλαλοδαίμονι έξελθε από το ανθρώπου και μηκέτη εισέλθεις εις αυτόν. Αναχώρησον, γνώρισον τη σηματεία δύναμη, την μη δεχείρον εξουσίαν έκουσαν, υπομνήστη την το επιτάξαν δόση. Κατά τη συνέτηση στην αγέλη χείρον εισελθεί, το και αΐ, εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Σαββό, Θεός του Ισραήλ, ο ιόμενος πάσαν όσων και πάσαν μαλακίαν επίβλεψον επί τη δούλη σου,
Εξήτησον εξερεύνησον κυρών και ακάθαρτον πνεύμα κεκριμένων και εμφολεύων αυτής την καρδία. Αμήν. Ξέλασον από αυτής παν πονηρών και ακάθαρτον πνεύμα κεκριμένων και εμφολεύων αυτής την καρδία. Αμήν. Ξέλασον από αυτής παν πονηρών και ακάθαρτον πνεύμα κεκριμένων και εμφολεύων αυτής την καρδία. Αμήν. Πνεύμα στην πόρτα. Τι μικρούλα. Ένα φορά. Δεν θέλουμε. Τελειώσαμε. Τώρα αποτάσσει του σατανά και πάση τη έννοια αυτού και πάση τη λατρεία αυτού και πάση τη γέννηση αυτού και πάση την πομπή αυτού, αποτάσσουμε μαζί. Αποτάσσει του σατανά και πάση τη έννοια αυτού και πάση τη λατρεία αυτού και πάση τη γέννηση αυτού και πάση την πομπή αυτού, τη έννοια αυτού και πάση τη λατρεία αυτού και πάση τη γέννηση αυτού και πάση την πομπή αυτού. Αποτάσσομαι. Απετάξω το σατανά. Απετάξαμιν. Απετάξω σατανά. Απετάξαμιν. Απετάξω του σατανά. Απετάξαμιν. Και εμφύσισον και έμπτυσον αυτό. Φυσάτε σε σχήμα σταυρού. Και κοιτάζουμε προς το ιερό. Τι μικρούλα. Συντάσσει το Χριστό. Συντάσσομαι. Συντάσσει το Χριστό. Συντάσσει το Χριστό. Συνετάξω το Χριστό. Συνεταξάμε. Συνετάξω το Χριστό. Συνετάξω το Χριστό. Και πιστεύεις αυτό. Πιστεύω αυτό ως Βασιλεί και Θεό. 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 Τρεις τον ζώμε. Πιστεύω τώρα μία φορά. Και οι δύο μαζί. Σιγά σιγά. Πιστεύω εις έναν Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ιδί ουρανού και γης ορατώνονται πάντων και οράτων, και εις έναν Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ των Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός Θεών αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετο. Τον δι' ημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέρα σωτηρία, κατεθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπερημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ου της βασιλείας ου και έστε τέλος. Και εις το πνεύμα του Άγιο, το Κύριο των Ζωοποιών, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνους. Αμήν. Συνετάξω το Χριστό. Συνετάξω το Χριστό. Συνετάξω το Χριστό. Και προσκύνησον αυτό. Προσκυνώ Πατέρα εν Υιόν και Άγιο Πνεύμα. Προσκυνώ Πατέρα Υιόν και Άγιο Πνεύμα. Τριάδα ομοούσιον και αχώριστον. Τριάδα ομοούσιον και αχώριστον. Κάντε το σταυρό σας. Ευλογητός ο Θεός ο πάντος ανθρώπους θέλων σωθήνεν και εις επίγνωσιν αληθείας ελθύνην και αεί. Άγιο σου φώτισμα και καταξίωσον αυτήν της μεγάλης χάρτος του Αγίου σου βαπτίσματος. Απόδεισον από αυτή την παλαιότητα και ανακαίνισον αυτήν εις τη ζωή των αιώνιων και πλήρωσον αυτήν της του Αγίου σου πνεύματος δυνάμεις ένος του Χριστού σου, να μη καίτη τέκνο σώματος ή αλλά τέκνο της βασιλείας ευδοκία και χάρτη του μονογενού σου είναι Θεό ευλογητός. Συν το Παναγίο και αγαθό της οποίας πνεύμα την είναι και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Θεός ελπίσιμον, δόξα σε ο Αναστάσης εκ νεκρών Χριστός, αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας της Παναχράντου αυτού Μητρός, των Αγίων Εδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων και πάντων των Αγίων ελεήσει σώσει ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Χριστός, ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατο πατήσας και της εντεσμνήμαση, ζωή χαρισάμενος. Ζωή χαρισάμενος.
Στους σταυρούς σου των τύπων εν ουρανό θεάσαμενος, και ως ο Παύλος την κλίση νου και εξ ανθρώπων δεξαμένος, ο εν βασιλεύσιν Απόστολος σου Κύριε, βασιλεύουσαν πόλην τη χειρή σου παρέθετο, υπερίζων σε Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν.